τώρα στην Άρτα με το φίλο μου. Έλα τι κέρδισες, πραγματικά αυτό είναι εδώ. Το φίλο μου το... Κοίτα και στην κάμερα μωρό. Εδώ είναι ο φίλος μου του Τέρο Κώστας. Κερδίσα να αυτό. Πραγματικά τώρα καλό κέρδισε. Δεν μπόρεσα να το κάνω. Δεν εκεί να το κάνω. Με καλή αγκαλιά. Όμορφες στιγμές στην Άρτα. Αποχαιρετισμοί. Και ο Γιωργάκης. Έλα Γιωργάκη, αγκάλιασε. Δεν φαίνεται. Φύγε μπροστά από την κάμερα Μελέτη. Γύρνα πλάγια, δεν φαίνεται. Ξανακάντε. Στα πλάγια. Πλαγιαστά. Για δεν σας πήρε. Α, εντάξει νομίζω. Σας πήρε. Σου φέρνω εγώ, αυτό είναι βραστό εγώ. Άστο κάτω. Άστο κάτω εγώ. Ο του Τεν. Γιατί είναι αδερφή του. Βγάλε τη μία και την αδερφή του. Αυτή είναι η αδερφή του. Έλα κάμερα εδώ. Ο του Τεν. Άστιν. Ωραίο, Θα τον δεις Καλό. Θέλω να σε ρωτήσω μπροστά στην κάμερα κάτι. Αυτά γράφονται. Έκανες σήμερα μπάνιο. Ναι. Έκανες σήμερα μπάνιο Γιώργο. Όχι. Δεν έκανες. Γιατί είπες ψέματα? Γιατί λες ψέματα. Μαμά τι είπες? Πού κάτω. Πάνω σε. Όταν λες κάτω πάνω σε εννοείς. Κι άμα κρυώσει, θες να πας ψήξη? Εγώ θα το πάω για παγάκια. Θέλω να μου απαντήσεις κάτι. Αν το σπάσω πάνω σου θα... Με παρεξηγήσετε. Η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα? Αν βρεις να πας. Όχι, πραγματικά σε ρωτάω. Τώρα λοιπόν χωρίς το αυγό στο χέρι και το άλλο χέρι στην καρδιά, θέλω να σε ρωτήσω αν σε πετάξεις πάνω σου και σε σπάς δηλαδή. Δεν θα σε αποφύγω μετά. Θα σε πάψω με αυτό. Κάτσε λίγο, έξω, έξω, έξω! Αυτό εδώ έλεγε αυτό. Τώρα. Μέσα στον κόλλο θα σου βάλω. Καλάκα. Αλήθεια σου βάλω. Μη πετάτε λέφτη! Λέφτη. Σιγά με και κόντρι. Βάλ' το κάτω. Πού κάτω? Ψυγείο μέσα. Πόσο χώρο έχει ρε από την κάμερα? Τι έπαθες? Έχει χώρο τελικά. Κάτσε λίγο. Να δούμε αν χωράει. Γιατί γελάτε? Είναι αστείο. Άντε θα τελειώσει. Άστο, καλά είναι. Το έχει πάρει το κρανίο. Killer Rich. Νάτος. Δεν έχει zoom. Να το δείτε. Έλα εδώ. Έλα να πω κάτι. Κάτσε λίγο. Μια που σου το έσκασε. Έλα λίγο να σου πω κάτι. Αυτό δεν κεντρά τα αυτή σου είναι. Το κινητό του δεν είναι αυτό. Τι! Γιατί έχεις φύγει! Έλα εδώ ρε. Έλα το κέφι, έλα! Έλα εδώ ρε. Έλα! Έλα εδώ να ζητήσεις συγγνώμη. Έλα εδώ να ζητήσεις συγγνώμη. Τα τώρα, τα ακού. Τελειώνει, πρέπει να το κλείσω. Φιλάκια, καλό καλοκαίρι, παιδιά. Καλό καλοκαίρι.